άνθρωπος. Όχι, άνθρωπος δεν γίνεσαι με το τι έχεις στο βρακί σου. Θα το πω στη Βούλα όταν φύγει η Βούλα. Άντε πάλι. Θα το πω στη Βούλα. Τα ακούσατε? Το ακούσατε, γιατί εγώ δεν το έχω ακούσει αυτό το live. Θα το πει στη Βούλα όταν φύγει η Βούλα. Η Βούλα είναι 43-44 χρονών. Έτσι, ο άνθρωπος γεννιέται, φυσικά. Φυσικά. Δεν μπορείς τώρα σε αυτόν τον άνθρωπο που έχει ζήσει 60 χρόνια στον δρόμο και έχει κάνει τη ζωή που κάνει, άσχετα τις μαλακίες που λέω ότι ζηλεύουμε, τι να ζηλέψεις από αυτό το πράγμα, γιατί αυτό δεν είναι άνθρωπος, είναι πράγμα. Τι να σου βγάλει, να σου βγάλει αγάπη που δεν ένιωσε ποτέ, να σου βγάλει συμπόνια που δεν ένιωσε ποτέ. Τίποτα, μην περιμένετε να την δείτε να αλλάζει. Δεν πρόκειται να αλλάξει. Πρώτα βγαίνει η ψυχή και μετά βγαίνει το χούι. Μόνο εγώ να το πω αυτό, στη Βούλα. Τι πες? Δεν πάμε σε άλλο, λέω τώρα. Δεν μπορώ. Εντάξει, μπορεί να ανέβει ο τύπος πάνω, μπορεί να ανέβει. Να ανέβει, να μου απαντήσει. Να πάρει θέση για όλα αυτά που ανέβασε στο Facebook. Επίσης, Τζένι, επειδή λέμε υποτίθεται είναι εθνικό στάρ και διάσημο πρόσωπο, κατακρίνεται από όλους. Όπως έχει ανεβεί, έτσι κατεβαίνει κιόλας. Αν είναι λάθος. Αυτό ακριβώς. Καλησπέρα από μένα. Καλησπέρα. Μας λέει Κατερίνα Ζαφύρη. Μπράβο, ευχαριστούμε την κοπέλα που μας λέει Κατερίνα Ζαφύρη. Να είναι καλά. Πάμε Λιμενάρχη, δώσε. Επειδή άκουσα πριν μια δικαιολογία φθηνή, πανφθηνή, ότι αυτά τα έγραψε ο Στέφανος, ο Πιτσιρικάς. Εντάξει, δεν τα χρεώνουμε πάντα σε άλλους. Άλλος αθώος από εδώ. Αυτός κι αν είναι αθώος, παιδιά. Όσοι ήτανε και είναι και παραμένουν στην παρέα του Πουστράκη είναι όλοι σιχάματα. Όλοι όμως. Μηδενός εξαιρουμένου. Άκουσε με λίγο. Όταν έβγαλα την ανάρτηση, σχεδόν μετά από μία ώρα μπήκα και την είδα. Τα ορθογραφικά λάθη. Ο Βλημενάρχης. Πήγαν τα μάτια. Στην κυριολεξία πήρα τα μάτια μου στα χέρια. Έπιασε, το διόρθωσε για να ρίξει τις ευθύνες στο Στέφανο. Ότι τα έγραψε ο Στέφανος αυτά. Πίπες μπλε με μαλλιά αγγέλου. Ναι. Δικιά του είναι ανάρτηση. Okay. Και να θυμίσουμε λίγο στον Ευαγγελίο. Ανέβα πάνω, γιατί κατέβηκες κάτω. Ανέβα πιτόγερε. Κυρία Τζένι. Ναι. Κυρία Τζένι. Από το κυρία πάρε, δεν παρέσει. Κότο κυρία Τζένι. Κυρία. Μαντάμ. Κέβιν, αίμα μου, Σωτήρα. Να θυμίσουμε λίγο αγάπη μου, συγγνώμη ένα λεπτό. Κατέβηκα για να, όχι για κανένα λόγο, για να ανέβει ο... Ωραία, άμα θα ανέβει τότε κατέβα. Και δεν μπορεί να κατεβεί, εντάξει. Άμα δεν μπορεί να κατεβεί. Γεια σου Πουλμανάκη. Εντάξει, αγάπη μου. Εντάξει. Αίμα μου, Σωτήρα. Πάμε, Έντι μου, είδες εγώ, σε λέω Έντι, όχι κύριε Έντι. Call me boss. Πάμε λίγο να θυμίσουμε. Από κακό καρκίνο και όσοι είναι οι πέτρες της γης, όσοι είναι οι άμμο της θαλάσσης, τόσα είναι τα άστρα του ουρανού όπους να βγάλεις και να σε κόβουνε κομμάτια γιατροί. Βρωμόπου στα αλήτη, θα πάει το account στο ηλεκτρονικό έγκλημα, θα σε βρω, είναι πανεύκολο. Ακούστε λογάκια. Μέσα με το ηλεκτρονικό έγκλημα, θα σε βρω και θα σε τραβάω και θα πληρώνεις δικαστήριο. Πολύ απλό το θέμα. Έχουμε το κακό καρκίνο. Ξέρω μαγεία, είμαι μεγάλη μαγίτρα. Θα σε κάνω και θα λιώσει εκεί που θα καπανώ, θα ρωτήσεις κάτω. Πολύ μεγάλη μαγίτρα. Ο εθνικός. Να θυμίσουμε λίγο στον Ευαγγελόπουλο, σε παρακαλώ πολύ, ότι δεν ξεχνιούνται όλα αυτά τώρα που προσπαθεί να πάει να πιάσει την Κλέρη. Μισό λεπτό. Η μητέρα της Ειρήνη Δασκαλάκη, λέγομαι. Η μητέρα της Κλέρης που αναφέρεται για το περιστατικό με τον Λίτρα και με τον Ανδρέα Ευαγγελόπουλο. Ναι. Για το ίδιο άτομο μιλάμε. Δεν είστε κάποιος άλλος που το παριστάνετε. Όχι καλέ. Όχι καλέ. Αν θέλετε μπορείτε να βρείτε το τηλέφωνό μου. Έχουμε τα Καμάρα Studios. Αυτό θα παιχτεί.
παιχτή. Αυτό πότε έγινε, Έντι? Τότε όχι. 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 Είχε φύγει. Γράφει η Κλέρι, άντε επιτέλους να μπουν τα πράγματα σε μια θέση, σε μια σειρά. Οπότε να ακούσουμε την αλήθεια, κύριε Ευαγγελόπουλε. Να έρθει εδώ ο κύριος Αντρεούλης, ο εθνικός, γιατί αν δεν έρθει τώρα εδώ σε 2 λεπτά ανοίγω το κουτάκι μου. Αν δεν έρθει Ακούστε. εδώ σε 2 λεπτά το προκαλώ, τον απειλώ, αποασφαλίζω. Λοιπόν, σε 2 λεπτά το περιμένω. Καταλάβετε ένα κοριτσάκι που έχει... Κάνω πρόσκληση, του έκανα 2 προσκλήσεις, θα του κάνω και άλλη 1-3. Όσες θέλει να του κάνω, έχω το χέρι μου εδώ, εύκολο το έχω, το χέρι μου. Λοιπόν, αν δεν έρθει εδώ σε 2 λεπτά, ανοίγω το στοματάκι μου. Και όχι μόνο για την Κλέρι, και πολλά άλλα. Εσχρό ήταν αυτό. Και αυτό που είχε κάνει ο Σιχαμένιος. Αν βάλετε μεγάλο, τα story των διασύμων για τον Μίστερ Μπούτια. Για να πάρει και μαθήματα που συμπεριφέρουν Έστειλα λάθος. Παιδιά, έστειλα λάθος πρόσκληση να δεν ξέρω, φαίνεται του Διονύση Ατζαράκη και γράφει όσα Bulgarian split squat και να κάνουν στα γυμναστήρια, ποτέ δεν θα έχω τέτοια μπούτια. Εντάξει. Λοιπόν, για να μάθεις να συμπεριφέρεις επιτέλους, μισάνθρωπε. Κάντε μας λίγο και εμένα και την Τζόιτσι Μεγάλα και ο χρόνος, κύριε Ευαγγελόπουλε Αντρέα, ξεκινάει από τώρα. 2 λεπτά έχετε. Επίσης το μεγαλύτερο διαδικτυακό κανάλι, το Hell TV, έκανε αφιέρωμα, μάλλον θα κάνει αφιέρωμα στον Εθνικό Μπούτια. Συγγνώμη λίγο, ο Κέβιν λέει να ακούσουμε κάτι λίγο, παρακαλώ. Εννοείται, πάμε Κέβιν, αίμα μου, σωτήρα μου, πάμε. Ο Ανδρέας μου έλεγε, βάλ' τον άνθρωπο το δικό σου να τη σκοτώσουν, όχι να τους κόψουν αυτοί. Δεν ήθελε γλώσσα και άμα δεν συμμορφωνότανε, να τη σκότωνε. Φέρτε μου την αλήθεια εδώ γρήγορα. Και τον έχω τον άνθρωπο, μάρτυρα. Γιατί του το είχα πει και μου λέει Μαριά, δεν γίνονται αυτά, του λέω το ξέρω. Θα σκοτώσουν, μου λέει άνθρωπο. Αυτό δεν ήθελε να τη χτυπήσουν, ήθελε να τη σκοτώσουν. Και ας ορκίσεις τη μάνα του άμα λέω ψέματα. Ορκίσεις μωρή μου χέσα στα κοπέλα της μάνας σου και του πατέρα σου. Αλλά τι είπα τώρα, με το παραμικρό ορκίσεις τη μανούλα σου εσύ. Περίμενε λίγο να χαμηλώσω το Red Bull, γιατί τώρα μια ώρα το λάρουμε, αυτό δεν είναι για τρόλ. Επειδή λοιπόν το έχω ξανακούσει αυτό το συγκεκριμένο πράγμα, να το λέει ο Μπουχέσας σε κάποιον, να κάποιος το έχει ανεβάσει τώρα από όλους αυτούς που ανεβάζουν τον Μπουχέσα και να κάθεται να λέει φέρτε μου ένα πιστόλι να πάω να σκοτώσω την Αλίκη. Αυτή τη στιγμή ο ίδιος ο Στέφανος έβαλε τα χέρια του και έβγαλε τα μάτια του, γύρισε και είπε, αποκάλυψε μάλλον ότι ο Ανδρέας παρακαλούσε τη Μαρία να πληρώσει έναν άνθρωπο 300 ευρώ για να πάει όχι να της κόψει δάκτυλο, να την σκοτώσει με 300 ευρώ. Νίκο, πανιέσαι. Να θυμίσουμε επίσης ότι ο Μίστερ Μπούτια Ο χρόνος τελείωσε. ήταν μοντέλο του Τσαρούχη. Αυτό θα πει καριέρα. Ευχαριστώ Μαράκη για τα coins, ευχαριστώ μεγάλο δωρηθέτρια μου. Απαράδεκτα αυτά που ακούσαμε τώρα για 300 ευρώ. Απαράδεκτα. Ανδρεούλη, για να πάνω να πάρεις θέση για αυτά που ακούσαμε τώρα. Γιατί αυτό ήταν, το έχεις πει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Άρα και προκαλούσες εσύ τι προκαλούσες την Εθνική Στάρ. Γιατί η Εθνική Στάρ είναι η Αλίκη εδώ από ό,τι ξέρουμε. Εντάξει, δεν πρόκειται εσύ να πάρεις Μαρκίζα, δεν υπάρχει περίπτωση εσύ Ανδρεούλη μου να πάρεις τη Μαρκίζα. Παιδιά, πώς αλλάζει τόσο εύκολα γνώμη? Από τη μία μέρα στην άλλη είναι αυτό. Την προηγούμενη μέρα
Την προηγούμενη μέρα κράσανε την Αλίκη και του δίνανε λεφτά για να τις κάνει ασφαλιστικά. Αλήθεια τώρα. Μάλιστα. Ποιες προάλλες καλέ, από μέρα σε μέρα σας λέω. Τρέχουν τα γεγονότα. Δεν πρόκειται, καλησπέρα μαράκι μου. Δεν πρόκειται να αλλάξουνε παιδιά. Είναι πολλά τα λεφτά, Άρη, πολλά τα λεφτά που παίζουν στην από πίσω και παίζουν το σκάκι στις πλατούλες μας. Κατάλαβατε γιατί εγώ δεν τους δίνω καμία σημασία πλέον. Καμία όμως. Και απλά γελάω, κάθομαι και γελάω. Κόση η Αλίκη κατέβασε τη Μαρκίζα, κακός. Γιατί στην Αλίκη αξίζει αυτό και όχι σε σένα με αυτά που έχουν ακουστεί εδώ μέσα τον τελευταίο καιρό. Εντάξει, για καρκίνους, για θανάτους, για κατάρες, για όλα αυτά. Επιτρέπεται να ακούγονται από δίθεν μπορεί να εθνικό, μπορεί να καλλιτέχνη αυτά όλα τα παράδεκτα που ακουστεί από το στόμα σου που βγήκανε. Να καταργέσαι παιδιά, καρκίνους, να φεύγει ένας άνθρωπος από τη ζωή και να λες ότι τα χειρότερα. Αλήθεια ρε εσύ Ανδρεούλη, αλήθεια βρε Ανδρέα, αλήθεια, πού το έχεις δει αυτό καλέ, εσύ λέγεσαι εθνικός, εσύ έτσι εθνική είναι εδώ μέσα. Άκουσα στην Αλίκη να καταργέται ποτέ κανένα, ναι, ποτέ από το στόμα σου δεν έχει βγει το παραμικρό. Εσύ τι κάνεις εδώ μέσα, Λυπάμαι που σας στήριζα επί 1,5 μήνα. Πάρα πολύ ρευματολόγοι, ναι. Γιατί η Αλίκη σε live που έπαιζα προχθές είπε ότι πήγε στην Παναγία μπροστά και προσευχήθηκε πάρα πολύ έντονα να μου δώσει ό,τι έχω κοροϊδέψει. Το ακούσαμε όλοι εδώ, δεν θα το ξαναπαίξω, βαριαστικά. Άμα θα παίξω. Αλλά πρώτη φορά άκουσα άνθρωπο να προσευχείται για να πιάσουν οι κατάρες. Πρώτη φορά στα 62 μου χρόνια. Αλήθεια σας λέω. Λυπάμαι. Έλεγα νόμιζα ότι είσαι καλλιτέχνης. Αλλά τίποτα δεν είσαι. Ένα σκουπίδι είσαι εδώ μέσα. Ένα σκουπίδι είσαι. Που εκμεταλλεύεσαι ανθρώπους. Εκμεταλλεύεσαι ακόμα και την Κλέρη ακόμα και σήμερα. Το δικηγόρο ποιος σου τον πλήρωσε, κύριε Ανδρέα, για ανέβα πάνω να μας πεις τον δικηγόρο ποιος σου τον πλήρωσε. Απατεώνα, απατεώνα. Γελάει το άλλο το ζώο από κάτω, που έλεγε θα φάει τα μπουτια του αυτού που ψώφισε. Ντροπή σας και των δυο σας. Να εκμεταλλεύσετε ένα κορίτσι. Δώστε δεν είναι κάποιος που χρωστά στην κοπέλα ρε. Που την κλείσατε μία εβδομάδα στην κλινική μέσα. Να την κάνετε τρελή. Το βλέπεις Τζένι. Με το εθνικό κουμπάρο. Αλήθεια τώρα. Κοίτα τι βάζει κύριε Τζένι, κοίτα τι βάζει. Το ξέρω καλέ. Τζένι, γιατί δεν λες εσύ τι προσπαθούσες να κάνεις σε μένα, ναι. Γιατί Τζένι μου δεν το λες. Πες στους ανθρώπους τι προσπαθούσες να κάνεις σε μένα, ναι. Ναι καλέ. Παιδιά προσπαθούσε να πείσει τα παιδιά μου ότι εγώ είμαι τρελή και να με κλείσουν στο ψυχιατρίο. Δώρα κουδούνα. Καταλάβατε. Δηλαδή ήρθε μία ξένη να πει στα παιδιά μου και να προσπαθεί να τα πείσει ότι εγώ είμαι τρελή και δεν ξέρω τι λέω. Αυτή έχει νοσηλευτεί παιδιά, το έχει πει η Αλίκη, το έχει πει όχι μία φορά, 2-3 φορές το έχουμε ακούσει. Εγώ δυστυχώς για αυτούς ούτε χρειάζομαι ψυχοφάρμακα, ούτε έχω νοσηλευτεί, όπως είπε και κάποιος άλλος κύριος, ότι έχει τα χαρτιά μου, τα οποία φυσικά και θα μου τα προσκομίσει,
όταν θα κλητευτεί και βλέποντας και κάνοντας. Και αν όντως πρέπει να κλειστώ στο ψυχιατρίο, βεβαίως και να με κλείσουνε. Αλλά θα μου αποδείξουνε ότι εγώ έκανα κάτι που είναι τελείως εκτός ορίων. Εκτός από τα νεύρα μου, όταν με φέρνετε εκεί που με φέρνετε. Το βλέπεις τι έχει βάλει η Τζέννη, ναι. Απαράδεκτα αυτά. Απαράδεκτα. Κλείσανε μια κοπέλα επί μια εβδομάδα σε μια κλινική. Αυτοί οι δύο και ο κουμπάρος τους. Γιατί μαλώσατε με τον κουμπάρο, Παρτούς δεν την έπαιρνε ο κουμπάρος. Σε παρτούς δεν την έπαιρνε. Ξεφτύλες. Τι είπε? Από τι γνώρισες ρε μαλάκα εσύ την Κλέρι? Από τι γνώρισες? Δεν τη γράφει η Κλέρι. Πραγματικά θες πραγματικά βοήθεια, κορίτσι μου, για να μην στα πω πιο χοντρά. Όλος δείχνει... Σιγοντάκης σε όλο αυτό. Για ένα νεκρό άνθρωπο. Το κορίτσι θέλει επιγόντως βοήθεια. Θες βοήθεια, κορίτσι μου. Δεν πας καθόλου καλά. Μα πια να βγει το σκάτο και να φύγει ο Παπαλού. Στο διάλογο να πάτε ρε καραγκιόζητες. Γιατί νομίζετε ρε ότι κρεμάμαστε τα αρχίδια σας? Ενώ εμείς κρεμόμαστε από τα δικά σας. Γι' αυτό η Ευελίνα προσπαθούσε να πείσει τα παιδιά μου. Όποιον την γνώρισες. Τι σχέση είχε ο Ευρωκουμπάρος με την Κλέρι? Τι σχέση είχε? Να πω. Λέγε πάμε. Και κάτι δανεικά είχαν ακούσει για να αγοράσει μηχανάκι. Τα έδωσε πίσω τα δανεικά. Άντε γαμίσου κι εσύ ρε μαλάκα. Άντε γαμίσου. Η ίδια της η μάνα το είπε ότι τα έδωσε πίσω. Και το ακούσαμε στο ηχητικό. Αι σύχτηρη βρωμιά ρε. Ένα πεντακοτσάρικο νομίζω. Πετάγεται η συνόπουτσα. Την κοπέλα έχετε εκδάρει στα δανεικά. Και αγύριστα. Δανεικά και αγύριστα τις πέτατε της κοπέλας. Τα έχετε δώσει. Να σε πω Αντρεούλη. Τα 3 χιλιάρικα. Τις τα δώσατε. Τα περσινά της κοπέλας. Όχι, προχθές. Όχι βέβαια. Όποτε θέλετε. Αλήθεια θες απάντηση σε αυτό, Χριστίνα? Να τα ανοίξω τώρα ή μετά? Αλήθεια. Δεν μιλάω. Βλέπεις, βράζω όμως, βράζω. Κέβιν, δεν ξέρω αν έχεις αυτά τα αποσπάσματα από αυτό το live. Θυμάσαι αυτό το live, ναι. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Σωστά. Αλίκη, καλώς στην Αλίκη. Καλώς στην Αλίκη, γεια σου Αλίκη. Είδατε. Εγώ έκανα κοινοποίηση Τζέννη στην Αλίκη. Από τη μία μέρα στην άλλη. Ότι άμα θέλει η Αλίκη να ανέβει να μας πει 2 κουβέντες, τουλάχιστον. Η Αλίκη να ανέβει. Εγώ για το πολυδέντρι. Το να μην ξέρεις αγγλικά ή το μόνο που με νοιάζει. Σου δεν είναι κακό. Το να προσπαθείς να το παίξεις όμως είναι κάκιστο. Ήμαρτον. Ξέρεις τι, θα ακούω τόσο καιρό, θα ξέρω τόσο καιρό. Όσοι ήμασταν εκείνο το live που την απειλούσανε ότι θα βγει το πολυδέντρι στη φόρα και λέει η Τζέννη σε κάποια φάση που ένιωσε ότι είναι στριμωγμένη, πήρε φωτιά το μαγαζί μου, πρέπει να φύγω, να κλείσω. Και κατέβηκε από το live γιατί την απειλούσανε με το πολυδέντρι, γι' αυτό. Και τον κάλυπτα και έλεγα άστο, δεν πειράζει, δεν πειράζει, αλλά όχι να μας χειραγωγεί τώρα και να πει. Δώστε λίγο προσοχή, Τζέννη, δώσε λίγο προσοχή στο Κέβιν, Πάμε, ναι. Βγάζει τα μηνύματα τώρα, εδώ κοιτάξτε. Γίνει μικρό παράθυρο. Γίνεται εδώ, πάει μεγάλο ο Κέβιν. Να τα διαβάσω. Ναι, το διάβασε εσύ. Ναι, του έχεις δώσει και λεφτά ή μόνο δώρα στο TikTok. Τον έβγαλα από μια δύσκολη φάση που είχε για να μην είναι πιεσμένος.
Μου είπε να μην πω τίποτα. Πόσα λεφτά δηλαδή? 500. Μην πεις τίποτα. Όχι ρε, αλλά μην το ξανακάνεις αυτό. Όταν είναι σε ανάγκη, ναι, και είναι οικογενειακό θέμα. Μην ξαναστείλεις λεφτά. Εντάξει, καταλαβαίνεις τώρα ότι υπάρχει θέμα, έτσι. Μεγάλο. Μην τα λέτε πάλι. Μεγάλο θέμα. Πήρε φωτιά. Μην πεις τίποτα. Μην πεις τίποτα. 500 euro. Μάτια. Τρελαίνεις τους καρδάσιδες. Εγώ θα πω πήρε φωτιά ο κόλος μας. Τι να ξεβρακώσουμε, τι να ξεβρακώσουμε, εσύ, Αγγέλα. Αυτός ο άνθρωπος λέγανε ότι δεν πρέπει να είναι εδώ μέσα. Δεν πρέπει όλοι να του γυρίσουμε την πλάτη αυτού του ανθρώπου. Με τόσα τέρατα που έχει κάνει εδώ μέσα, που εκμεταλλεύεται ένα κορίτσι τώρα, με το πρόβλημα που έχει, που όλοι ξέρουμε εδώ, να εκμεταλλεύεται μαζί με τον Ευρωκουμπάρο και το παίζουν ότι και καλά, ότι είναι μαλωμένο. Ναι, καλέ, το θυμάμαι. Και να κάνουμε στην κοπέλα τόσα τέρατα. Εντάξει. Γιατί ξέρω πολύ καλά τι σχέση είχε ο Ευρωκουμπάρος μαζί με τη συγκεκριμένη. Με τη συγκεκριμένη. Με τη συγκεκριμένη τι είχες, ρε. Παρτούζα με ένα άλλο προφίλ εδώ μέσα. Αυτό το προφίλ δεν με έχει πειράξει, δεν έχω κανένα θέμα και δεν το αναφέρω. Εντάξει. Παρτουζίτσα. Παρτούζα. Στήρις. Θα τρελαθώ. Oh my god. Σε τι στάσεις? Κολλιάτσου. Της έταζε καψούρα, λέει η Αλίκια από κάτω. Και εσύ, Χριστινάκη μου, μην κουνάς το δάχτυλο σε Άντε μένα. πάλι. Θα κουνάς το δάχτυλο στο μπούστι που έχεις δίπλα σου. Κατάλαβες, παλιοπουτάνα? Κατάλαβες? Ποιο είναι το Έχει κάνει αυτό στα τέρατα, το οποίο τα γνωρίζεις και τον καλύπτεις όμως. Τον καλύπτεις, παλιοπουτάνα. Έτσι, όλοι οι άντρες για αυτήν είναι πούστιδες και όλες οι γυναίκες είμαστε πουτάνες. Καταλάβατε? Ο πιτσιρικάς. Ανέβα πιτσιρικά, ανέβα επάνω. Στεφανάκο. Να δούμε πόσο άντρας είσαι πίσω από την οθόνη. Για ανέβα. Να φύγω, αλήθεια ρε. Εμείς τσακ στη μέση. Πιο δοκιμαστήκα ρε πούστα, ανέβα πάνω. Γεράς, ανέβα πάνω. Με τι ακριβώς γελάς? Με το νεκρό? Με αυτά που έγραψε ο άντρας σου? Με τι ακριβώς γελάς? Με την κούτσια του πεθαμένου που έτρωγε πριν από λίγο. Αύριο θα ανοίξει live, άνοιξε και τον πάτο σου. Και στήκαμε να ανοίξει live. Αλήθεια, ναι. Εξαιτίας όλων αυτών των ανθρώπων. Λοιπόν, η Αλβανιάρα την προηγούμενη μέρα από αυτό το live, κύριε Αντρεούλη μας, τι κάνετε? Τον έγλυφε. Μόλις ξεκίνησε η Τζέννη να βρίζει, άρχισε και η Αλβανιάρα. Νίξεις. Εξαπλωμένη όλη μέρα. Τζέννη, τι ακριβώς κάνετε αυτή τη στιγμή? Για πες μου λίγο, για πες μου τι κάνετε. Τα ξεφτιλίκια σου. Εγώ θα ξεκινήσω να χέσω ρε Σιτάνια, δεν κόβω το χέσιμο στη μέση. Λέτε εκτός της Τζέννης, ό,τι λέτε να πεις κάνω μήνυση. Θα μας λες τα αρχαία Επιλέσου αλλού. Σε επιλέσου αλλού. Με δανεικά. Ανόητε. Κάσε μωρή πάρα να σου Κοίτα ένα πρόβλημα σε ένα παιδί που έχει θέμα. Μου δημιουργείται οικογενειακό πρόβλημα. Συνεχίστε. Όχι, πριν 3 μέρες, δεν θυμάμαι. Η παιδεία έχει οικογενειακό θέμα Ιστορική στιγμή, η δύο εθνική στο δικό μου το live, ιστορική στιγμή. Ναι. Αλλά κρατήθηκε, μπράβο. Την ημέρα που πέθανα μπούτιας νομίζω είναι. Το αλικάκι μας περνάει τέλεια με το πιτσιρικά, οπότε δεν βλέπει καν ούτε να μιλήσει σε αυτό το σκουπίδι, δεν αξίζει. Γιατί είναι ένα αστέρας, ένα σκουπίδι Ένα αστέρας που έχει είναι. καρκίνος και μιλάει για νεκρούς. Μόλις πέθανε, ούτε καν να φαγώσει ο άνθρωπος του μπάσταρδε και μιλάς έτσι και βάζεις κάδους. Λίγο ντροπή ρε μάλλον. Έλα, μπακλαβά για σένα. Θα σας πω μια καλησπέρα. Δεν θα ονοματίσω. Έχω κουραστεί πια να ακούω το συγκεκριμένο άνθρωπο
Μηνύσεις. Δεν έχει τίποτα άλλο στο λεξιλόγιο του εκτός από μηνύσεις. Τον άγγιξες μήνυση, τον κοίταξες μήνυση, έκατσες δίπλα του μήνυση. Ό,τι να είναι μήνυση. Να τον ενημερώσω ότι εκτός από τα νομικά που νομίζω ότι ξέρει, έχει βγει και σχετικός νόμος, ο οποίος δικάζει τη δικομανία. Όταν στοχοποιείς έναν άνθρωπο λοιπόν και κάνεις πολλές μηνύσεις, όλο αυτό... Η Αλίκη. Το έχει πάρει καραμέλα. Γελάστε. Εσύ μήνυση, τι είπες εσύ μήνυση, δηλαδή ό,τι έχει πει αυτό. Όλο το TikTok πρέπει να τον μηνύσει. Αλλά δεν θα σταθώ όμως σε αυτό το κομμάτι, ούτε θα σταθώ στην Κλέρ, γιατί είναι παλιά. Ναι, όντως της πουλάγε καψούρα κουμπάρος, ναι, όντως την είχε για να... Είναι και τωρινά. Αλήθεια. Είναι και τωρινά. Και τωρινά ένα χιλιάρι. Μπορείς να γράψεις, σε παρακαλώ, Κωνσταντίνε, το όνομα του Μεγαλοδωροθέτη. Μη χέσω. Δεν θα πω ποιος. Έπεσε και ένα ξύλο επί της Λεωφόρος Συγκρού. Δεν θα πω περισσότερα. Τότε, εγώ θα σταθώ σε κάτι άλλο όμως. Ο κύριος Κρήτης. Αυτό μόνο και αρκεί. Πρωτότυπο. Και δες λίγο βάρ. Ντροπή δεν υπάρχει καθόλου. Ό,τι και να ήταν ο Μπούτιας, και εγώ είχα λογοφέρει, ήταν στα πλαίσια της τηλεοπτικής μας προβολής. Σωστά. Είναι δυνατόν να κρατήσω μίσος σε έναν άνθρωπο που στην τελική είμαστε και χριστιανοί ορθόδοξοι και οι νεκροί δεν δικαίονται? Διάβασα ότι δεν έχουν βρεθεί ακόμα τα αίτια του θανάτου του, που σημαίνει ότι ο άνθρωπος 99% είναι στο ψυγείο μέχρι να βρουν από τι έφυγε. Δεν έχει κυδευτεί καν. Και μου ήρθανε κάτι κατεβατά, με σκουπιδοντενεκέδες, με μπούτια από κοτόπουλο για να τον χλεβάσουν. Νομίζουν οι ίδιοι ότι θα ζήσουν αιώνια. Αυτά ο Θεός δεν τα βλέπει. Δηλαδή ούτε σεβασμό στο νεκρό. Παιδιά, πέθανε προχθές ένας άνθρωπος εδώ στην Κόρινθο, νομίζω ότι ήταν 56 χρονών, με 3 παιδιά ανήλικα. Και πέθανε από ανακοπή. Μέχρι εχθές ήταν που άνοιξε. Αν κάνω λάθος, διορθώστε με, εγώ δεν πάω. Δεν έχω ψεύτικο, σας το έχω πει. Όχι, δεν κάνεις λάθος. Μου στείλανε βίντεο. Παιδιά, συγγνώμη λίγο, αλλά και την Παρασκευή είναι άλλη, παιδιά, η κηδεία, παιδιά. Μην λέτε μαλακίες από κάτω. Μακάρι να είμαι καλά να μπορέσω να πάω, γιατί σαν να συνήρθα λίγο εχθές, σήμερα βγήκα για ένα καφεδάκι, ντυμένη φυσικά σαν αστακός, λες και είναι βαρύ χειμωνιά, αλλά σαν να νιώθω τώρα λίγα δεκατάκια. Anyway, μακάρι να είμαι και να μπορέσω είσαι πολύ καλύτερα αύριο, Αλίκη. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι, σε παρακαλώ. Εξήγηση, λέει, νεκρού 3 μήνες φυλάκιση. Είναι περιήβρηση νεκρού. Ναι, συγγνώμη. Και αυτοί που έχουν βρει τους περισσότερους νεκρούς εδώ μέσα, είναι ο Πουστράκης και η παρέα του. Ναι, Κυριάκο. Τι έκανα, ανέβηκα πάνω, Έλενα. Το θεϊκό ήταν προχθές. Ήδη ξέχασα τι ήθελα να πω. Ο άνθρωπος 99% βρίσκεται στο ψυγείο. Τι κακό του έχει κάνει? Υπήρχαν κόντρες τηλεοπτικές. Γιατί υπήρχαν οι κόντρες? Δεν ήταν επί προσωπικού. Ήταν για τα μάτια των τηλεθεατών. Τόσο μίσος. Όχι. Μα τόσο μίσος. Μέχρι προχτές, εάν δεν απατούμε ή εχθές ή προχτές, αν... Δεν κατάλαβα έκτοτε. Για πες μου.
δικό του live, δεν ονοματίζω ποιος είναι για να μην λέει, κάνω αυτό που κάνει κι αυτός. Λέει για μένα, αλλά λέει δεν λέω όνομα, δεν υφίσταται, το ίδιο κάνω κι εγώ λοιπόν. Φώναξε πάνω κάποιες κυρίες, φύλλα προσκύμενες σε αυτόν, άρχισε, πάτησε τα κλάματα να κλαίει η μάνα μου στο μνήμα, για να ξυπνήσει την συναίσθηση του κόσμου, έτσι, για να επηρεάσει τον κόσμο, να κλαίει σαν εκείνες τις χήρες που πάνε πίσω από τις κηδείες και κλαίνουν το μακαρίτι, ότι και καλά, Θεέ μου τι έκανα, τι είπα για τα παιδιά να είναι παγωμένα, καρκίνος και τα λοιπά, και πως το έκανα εγώ αυτό και κλαίω. Και το κλάμα δεν περνάνε 24 ώρες και χλεβάζει ένα νεκρό άνθρωπο. Αν αυτός ο άνθρωπος δεν έπρεπε να έχει συλληφθεί από εχθές, συγγνώμη, αλλά δεν έχουμε δικαιοσύνη. Καρκίνο σε παιδιά, καρκίνο σε γυναίκες, παγωμένα στα ψυγεία, σπήλωση νεκρού. Ξέρετε τι σημαίνει σπήλωση νεκρού? Είναι ποινικό. Πες μου ότι ήταν ο καρφωμένος. Πες το μου και δεν το κατάλαβα. Γεια σου Κοζονάκη. Κυριάκο, σε λένε Βαγγελό. Λέω εγώ τώρα. Είναι ποινικό αδίκημα. Ναι. Φυσικά και είναι. Εχθές πέθανα. Τι του... Κυριάκο, τα φιλιά μου στην Έλενα. Και σε παρακαλώ πάρα πολύ, επειδή πονάνε όταν φυτρώνουνε, πάρε ένα μεγάλο κουτάκι βαζελίνη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, να το βάλεις στο κουτελάκι της. Ναι. Κυριάκο, μεγάλο να είναι το βαζάκι με τη βαζελίνη, σε παρακαλώ, να το βάλεις στο κουτελάκι όταν φυτρώνουνε, να μην πονάνε τόσο πολύ. Είναι κρίμα δηλαδή. Του φάγε το ψωμί του. Του φάγε τα οικόπεδα, τα χωράφια, τα σπίτια. Τι του έκανε ο Δόλιος? Τα τελευταία χρόνια, από ό,τι ακούγαμε όλοι, ήταν άρρωστος και είχε μια κοπέλα από την Αλβανία, από όπου τον φρόντιζε. Πού τον πείραξε αυτός ο άνθρωπος του Θεού? Βάλτε με λίγο δίπλα με την Αλίκη, σε παρακαλώ. Και συνταξιούχος δεν Δεν ήταν μπορώ να καταλάβω, ρε παιδιά. Ειλικρινά ανατριχιάζω. Ειλικρινά ανατριχιάζω. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε τι έχει βάλει. Το σύχαμα. Επειδή τον φωνάζανε μπούτια, έχει βάλει κοτόπουλο από μπούτι και δίπλα τον χαρακτηρίζει ως σκουπίδι. Κοτόπουλο από μπούτι, όχι μπούτι από κοτόπουλο. Γιατί είναι κατ' εικόνα και ομοίωση του Χριστού. Μα έφυγε από αυτή τη ζωή. Όσο σκουπίδο τερεκέ. Τι να περιμένεις τώρα? Και μετά συγχωρέστε με, τα νεύρα μου τα είπα. Οκ, εγώ να πω εκείνη την ημέρα τον πιέσανε, τον ευρύσανε και είπε τους καρκίνους στα νεύρα του. Τώρα, από πού υπάρχουν τα νεύρα και κάνει αυτά? Αλλά το ξεφτυλίσανε. Δεν νιώθετω τώρα με αυτό που βλέπω, δεν νιώθετω εγώ. Απλά είναι ο χαρακτήρας του τέτοιος. Κοτόπουλο από μπούτια. Είναι τέτοιος ο άνθρωπος, είναι ο χαρακτήρας του τέτοιος και δεν πρέπει τον ανθρώπου να τον συγχωρέσουμε. Αυτό τον άνθρωπο πρέπει να τον γυρίσουμε την πλάτη όλοι. Είναι ένα σκουπίδι. Μπρούτε, θέλω να μου στείλεις ή εδώ είσαι προσωπικότητες, πώς λέγεται εκείνο το ζωντόβολο από το νησί με τα ενοικιαζόμενα. Για να ψάξω να δω τις κριτικές. Γιατί συνεχίζει και πάει και γράφει σε άσχετα live, ψόφα κολόγρια, βράσε σατανόγρια στο ζουμί σου, κουλουπού. Να του βγάλω τις κριτικές για τα μαγαζιά του, για να το βουλώσει. Καλό στο κορίτσι μου. Το Θεό δεν το Πού φοβάται. ήσουν, Βρωμιάρα? Τόσα κονίσματα έχει Πού μέσα. ήσουν? Το Θεό δεν το φοβάται, μην του στείλει καμιά αρρώστια. Πού ήταν το Και κορίτσι τρέχει μου? και δεν φτάνει. Πού είναι το κορίτσι μου? Σκληρά λόγια και μετά θάνατο. Κορίτσι μου. Συγγνώμη που διακόπτω τα Λίκη. Σε αυτό το άρθρο που δείχνει... Τι θες? Δεν έχω κάτι εδώ για σένα, ναι. Γιατί τον αναφέρουν ως Ανδρεούλης? Για δείξτε το λίγο, Έντι.
Ευαγγελόπουλος, εφόσον έχει αλλάξει ονοματεπώνυμο. Ανδρέας, όχι Αντρεούλη. Ανδρέας Ευαγγελόπουλος, σωστά. Εγώ δεν μπορώ να σας απαντήσω σε αυτό. Ξέρετε ότι έχω ασφαλιστικά μέτρα. Άμα θέλετε δεν μπορώ να σας απαντήσω. Για ένα κομπούτσο. Επίσης, συγγνώμη. Πώς δεν τόσο καιρό ότι δεν το λένε Ανδρέα. Αυτός μπορεί να λέει ό,τι θέλει εδώ. Αυτός μας πουλάει την εθνικός. Βρε γράψε μου πραγματικά πώς λέγονται. Βαριέμαι να ψάχνω. Για να πω όμως την αλήθεια, αυτό που γράφουνε δεν είναι το επίθετό του, γιατί έχουμε κάνει εκατέρωθεν μηνύσεις στο παρελθόν, είναι αυτό που ισχυρίζεται τώρα, αυτή είναι η αλήθεια, δεν είναι αυτό το επίθετό του που γράφει. Την αλήθεια θα την γράψει. Το άνθρωπο το έχουν γράψει. Αλίκη, γιατί ο Πιτσιρικάς έχει πάρει πολύ αέρα. Θέλω να σου θυμίσω λίγο σε αυτή την κλίση που έχει πει τότε, που έλεγε... Άσε ρε, ότι... δείξε μου το σκύλο σου λέει, να σου πω ποιος είσαι. Το παιδί και το σκυλί, όπως το μάθεις. Και αυτή την καραμέλα, να τον λέει συνέχεια, είναι πιτσιρικάς, είναι πιτσιρικάς, είναι... Σιγάρε! Εδώ τα δοδεκτά αποποιούμε των ποτήριων τούτο, αλλά ό,τι είχα πει, τα έχω πει σε μία απολογία μου στον εισαγγελέα που μου ζητήθηκε. Κατέθεσα πάρα πολλά πράγματα παρεμφερή για κάποιον άλλον κύριο, όχι για αυτόν, δεν μπορώ να πω για αυτόν γιατί έχω ασφαλιστικά. Έλα εδώ βρωμίτσα, έλα εδώ. Αλλά για κάποιον άλλον τα έχω γράψει όλα. Το κουρίτσι μου. Και δεν το έχουμε και έλα εδώ μου τζουρά, έλα. Αυτό, στο σαλόνι, ναι. Και δεν έπαιρνε χαμπάρι. Μιλάω εγώ τώρα, εσείς δεν ξέρω για ποιον μιλάτε κύριε Έτη. Εγώ μιλάω για κάποιο Γιώργο Παπαδογιαννάκη. Καταλάβαμε, ναι, για τον Γιώργο. Μιλάω για τον Στέφανο Πούτσο Μιχάλη, έτσι γράφει το όνομά του. Στέφανο Πούτσο Μιχάλη. Πούτσο Μιχάλη. Τον πιτσιρικά αυτός που ανέβηκε εδώ και μας έφυγε καρκίνους και θανάτους. Γι' αυτό μιλάω, που έβαζε στο σαλόνι κάτι Πακιστανούς και κάτι τέτοια και ο Ανδρέας κοιμόταν εκεί σαν βόδι και έκλανε. Εγώ έχω να του πω κάτι του Γιώργου του Παπαδογιαννάκη, παρότι μου έχει κάνει πολλές ψεύτικες μηνύσεις, για να με ταλαιπωρεί μόνο να πηγαίνω έρχομαι στα αστυνομικά τμήματα, να βάλει κάτω το μυαλό του, κανείς δεν έχει τίποτα μαζί του, κανείς δεν έχει τίποτα μαζί του, αλλά όπως το συνεχίζει το πράγμα, θα γυρίσουν και οι θεοί και οι δαίμονες εναντίον. Όχι, όχι. Εγώ του λέω πάντα ότι η Κατάρα είναι γαϊδόνα και θα γυρίσει πάνω σου. Του λέω, κοίταξε να δεις. Θα γυρίσει πάνω σου και του χρόνου λέω θα σε έχω στο κρεβάτι. Και θα σου φέρω, λέω. Εσένα θα σε μπλοκάρω που λες ότι μου αγαπητέ μου είναι προϊόν δικογραφίας. Θα ακούσεις παρακάτω που παραδέχεται ότι χαπάκωνε τον Αντρεούλη εν αγνία του για να κάνει το σπίτι του οικονοχής. Δεν υιοθετώ για το βίντεο, δεν υιοθετώ. Ναι, υπάρχει όμως και το έχω παίξει κι εγώ. Είναι από το Instagram. Μια γυναίκα που μίλησε τι είπε, λέει. Μωρέ, είναι ωραίο να γυρίζει και να μου λέει εμένα μέσα στον κόσμο να έχει τυλίγει το αίμα σου Στέφανη στην άσφαλτο. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή. Σε σένα το είπε. Δεν το είπε. Ναι, περνούσα πέραν του δρόμου και δεν είδα το Max Press και θα έχει τυλίγει το αίμα σου στην άσφαλτο. Άκου, άκου. Εδώ λέει χατζομάρες. Και τον πρόσεχε να περνάει. Μέχρι τις 12 το βράδυ. Δεν του είπα ποτέ να χυθεί το αίμα του, να χυθεί το δικό μου μέχρι τις 12 το βράδυ. Και μου κάλεσε την αστυνομία. Να γιάσω τα χέρια. Παραδέχεται. Πού είσαι αγάπη μου? Τι θες, έλα εδώ. Γι' αυτό έφαγε και ξύλο. Έλα βρωμιάρα, έλα εδώ. Μου κάλεσε την αστυνομία. Να γιάσω τα χέρια. Παραδέχεται ξυλοδαρμό. Τίποτα, το έκλεισε, μου λέει Στεφανή θα ηρεμήσει. Το κλείνει στην αστυνομία. Και έφαγε ξύλο όταν μου είπε ότι θα γυθεί το αίμα μου στην άσφαλτο. Λέω ευχαριστώ για την Κατάρα, είναι γαϊδόρα και θα γυρίσει στον αφέντη. Να γιάσουν τα χέρια του. Και κατόπιν γύρισε με το μάρμαρο. Όχι καλέ, τώρα έχει αρχίσει και προσέχει. Μεγάλωσε ντε. Αυτό είναι το ξεπάνε, μπορεί να κάνει και το βασιλίκια. Εγώ σκαπτόψυχος δεν θα γίνω ποτέ. Αλλά τώρα δεν τις έχω πάρει τρίτς και έρχεται και ξεροτρίβεται. Σκαπτόψυχος δεν θα γίνω ποτέ. Το τι κάνει η Μάγια το γνωρίζω. Το ξέχασα.
μπροστά του. Μήνυση. Δηλαδή τα είδε. Αυτό είναι μηνύσιμο. Θα του κάνω μήνυση γι' αυτό και για τα χάπια και για όλα αυτά. Για να ακούσουμε παρακάτω εσύ που έλεγες έξυπνο ότι είναι παράνομο. Εδώ υπάρχουν αδικήματα κατά συρροή εναντίον του αδελφού. Τον κατηγορεί για μαγεία. Και Τέλος του χρόνου που θα φέρει η Μαρία το φλάφι, να είσαστε από μια μεριά να δείτε τι γίνεται εδώ μέσα. Καθίστε σε μια μεριά και να δείτε τι έχει να γίνει εδώ μέσα. Θα έχουμε επικούς καβαγάδες πάλι. Ψυχός και έτσι μαλάκας δεν θα γίνω ποτέ μου. Είμαι και μαλάκα. Εγώ ήθελα να σηκωθώ να φύγω από την Αθήνα μέρες και όταν γυρίζω και του λέω 2 μέρες λέω θα κάτσω μόνο στοιχείο και εγώ είμαι 20 μέρες εδώ. Εμένα τώρα που θα φύγω με πονάει η καρδιά μου, δεν γουστάρω να φύγω να γυρίσω πίσω, ας πούμε, να σου πω την αλήθεια. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Και το σύμφωνο εκείνη την ημέρα που έγινε σκοτώνονται. Συγκινούμε πάρα πολύ. Εγώ να σου πω την αλήθεια, το σύμφωνο δεν ήθελα να το κάνω λίγο. Κορίτσι μου, το κορίτσι μου. Μ' ακούς? Ναι. Δεν ήθελα να το κάνω αυτό το σύμφωνο. Ο Φλάφι είναι γάτος, αλλά γέρος. Να σου φέρουν την αστυνομία να... Φοβάμαι πάρα πολύ. Ποιον φοβάσαι, Λίκη μου? Μου έχουν πει όλοι ότι με έχει διαβάσει και μου κάνει τελευταία για όλου. Είμαι 45 μέρες με 10. Ναι, που είναι σκατά. λατρείας είναι. Ω Χριστέ μου, δεν νομίζω ότι σου έχει κάνει τίποτα τουλάχιστον. Και όλοι που στέλνουν μου λέει ο Αντρεούλης λέει σε διαβάζει. Μπροστά μου δεν έχει κάνει τίποτα. Τώρα αφήσω να δεν γνωρίζω, Λίκη μου. Δεν θα το έκανε μπροστά σου, δεν είναι χαζό. Ναι, γιατί ξέρω ότι θα σε πάρω τηλέφωνο. Γιατί να κάνει τέτοιο πράγμα, εγώ δεν τον έχω κάνει ποτέ. Έχουμε κάνει και πάρα πολλές εκπομπές μαζί, δεν έχουμε τσακωθεί ποτέ στη ζωή μας για ένα κόλλο live. Έχω 47 μέρες, και μέρα με 10 είμαι, 47 μέρες έχω. Αυτή, εγώ από την ημέρα που έχω έρθει από την Αθήνα έχω πυρετό. 37 και 8, 37 και 9. Κάτι κάνει 37 και 8. 38 και 9. Μπορεί να σ' ανάγκασε και με αυτά τα πράγματα να τον παντρευτείς και να μην έρχεσαι στον εαυτό σου εκεί. Ακριβώς. Και εγώ φοβόμουν εσάς, όλους τι θα πει ο κόσμος. Εγώ πόσες μέρες με 10. Πήγα με την καρδιά μου μαύρη να το κάνω αυτό το πράγμα. Ναι, γιατί πραγματικά δεν ήθελες μέσα σου και μάλλον σε έχει διαβάσει και σε έσπρωχνε έξω από εδώ να πας. Γιατί αυτά είναι συμφωνίες με τον έξω από εδώ. Εγώ δεν ήθελα να το κάνω αυτό. Ο Θεός δεν κάνει μάγια. Ποτέ δεν ήθελα να το κάνω αυτό το πράγμα. Είμαι νέος, χατακώθηκα, πάει. Χατακώθηκε ο νέος. Τι θέλεις το σπάς, βάζεις μια υπογραφή και το διαλύεις και σε 5 λεπτά. Αυτό είναι το καλό. Μετά. Όχι τίποτα. Τίποτα δεν έχει, μη σε κοροϊδεύουν το σύμφωνο συμβίωσης. Απλά πρέπει να πας στην ίδια συντροφό μου. Εγώ θέλω. Αυτό το δικαστήρι, το παράβολο, έχει ένα παράβολο, δεν ξέρω πώς το έχω. Αυτό δεν το ήξερα. Να το ξέρεις. Βέβαια. Δεν τα ξέρεις καλά. Μήνυση, πάμε. Θα μείνω σε λίγο. Και εγώ να απαντήσω κάτι στον κόσμο που με σκυλοβρίζουν από εδώ. Ένα μήνα πριν τώρα το βουλώσει ο κόσμος για να ακούσει εμένα, ναι. Ένα μήνα πριν γίνει το σύμφωνο, πήγε στην αστυνομία Κηφισιάς και υπέγραψε τη δήλωση του νόμου 105 μόνος του μέσα στην αστυνομία ότι υποχρεούται να με παντρευτεί τώρα που η γιαγιά του έφυγε από τη ζωή. Τρεις! Πόσο πολύ με το ζόρι με παντρεύτηκε! Ένα λεπτό να διευκρινίσω κάτι εδώ σε 350 που είναι εδώ. Έχουν τόση ώρα με σκυλοβρίζονται, με λένε φύγει, κολοβόμαι. Θα το πω μια και τελευταία φορά, έχουν κοραστεί τα τζιέρια μου να τα λέω. Εγώ στο παρελθόν, το κινητό μου έχει κατεβάσει ζύγμα, ταύζου, κάποια αυτόματα που καταγράφηκε automatic. Έβαλα και εγώ μετά να την ακούσω καθαρά τι. Ακούγεται του πετάω το γουδί στο κεφάλι να τον σκοτώσω. Ακούγεται το σαπίζε στο ξύλο. Ακούγεται παρακάτω του βάζω φάρμακο και τον
Το γουδοχέρι. Μόνο που αυτό είναι ξύλινο. Αυτά στον αέρα. Θα βγει τώρα πάλι και θα πει «Η ανώμαλη! Κράταγε το γουδοχέρι!» Ξέρεις τι γραφτάω να το ξέρω 10 μήνες μόνο. Εγώ απ' τα live σου το γνώρισα, εγώ δεν τον ήξερα, δεν ήξερα καν ότι υπήρχε μπροστά. Αντί να μου πει και ευχαριστώ που τον κάλεψα στα βίντεο που είχαν κυκλοφορήσει σε όλη την Ελλάδα, με ξεπροσπιάζει κιόλας εσένα και σου λέει ότι με ξέρει μόνο 1 χρόνο και ότι δεν ήμουν εγώ στα βίντεο μαζί του, ήταν άλλοι άντρες. Αυτό εννοεί. Δηλαδή με ξεπροσπιάζει κιόλας. Αντί να μου πει ευχαριστώ μαλάκα που πήρες πάνω σε όλα αυτά τα βίντεο και και με κάλυψες, με βγάζει και μαλάκα ψεύτη. Άκουσα για μαρκάλεμα γι' αυτό. Στα μάτια της κοινωνίας. Να μαλάκα! Να μαλάκα γαμημένα, να! Άννα, καφία δέχει ότι είχαμε για να βρούμε το φτιανιά. Θα κάνουμε στο μήνυμα. Έπαιρνε ένα αγνία του. Προσέχτε, ένα αγνία του. Ξέρεις. Μα και εγώ αυτό είπα. Αν ήξερες ότι το φουγκάρι κομμάτι κράτα πάνω από το χέρια του. Μα και εγώ αυτό είπα. Αν ήξερες ότι το φουγκάρι κομμάτι κράτα πάνω από το χέρια του. Σταμάτα τι λέει, μαρτυρεί μόνος του. Πρώτη παραδοχή, ακούτε. Του έχω βγάλει κομμάτια κρέατα από τα χέρια του. Παραδέχεται ότι τον έχει φάει ζωντανό. Υπάρχουν τα σημάδια, δείχτε Άντρεου τα σημάδια ακόμα που είναι, δείχτα. Θα έχει βίντεο για τον δικαστή που καταφέρατε. Υπάρχει ιατροδικαστική έκθεση. Αυτό λέγεται βαριές σωματικές βλάβες. Δεν πάνε καλά. Το γουδί το πήρα και το πέταξα πάνω στο κεφάλι του. Το γουδί το πήρα και του το πέταξα στο κεφάλι. Ξέρετε τι είναι το γουδί? Εσείς οι πιτσιρικάδες, αυτό που είχαν πέσει με τα σκόρδα, άμα φας ένα γουδί στο κεφάλι, ξέρεις μπορεί να μείνει στον τόπο. Φυσικά. Τι έχεις τώρα? Αν δεν γύρναγα το κεφάλι μου να κάνω έτσι, πέρασε έτσι το γουδί, θα με σκότωνε. Μπρούτζινο τεράστιο. Γουδοχέρι. Έχω κι εγώ μπρούτζινο. Γουδοχέρι μπρούτζινο. Να το φέρω να το δείξω. Να το φέρω να το δείξω ένα λεπτό. Όχι, θα το δείξεις. Θα το δείξεις. Τώρα θα το δείξεις. Να καταγραφεί αυτό στα πρακτικά. Να καταγραφεί στα πρακτικά παρακαλώ. Είναι καταδικαστέο αν σιωπούσα. Κοιτάξτε. Αυτό το βλέπετε, αν το φάτε. Κι εγώ. Και όλα τα μπακύρια. Κάποια στιγμή που θα έχω όρεξη θα σας τα δείξω. Από αυτά που συμβαίνουνε. Λογικό δεν είναι. Ξέρεις, τι είναι να σε έχει κλειδωμένο 24 ώρα μέσα στο σπίτι και να μην βγαίνεις. Γιατί? Να μην έχεις κοινωνική ζωή, να μην μπορείς να βγεις με κανέναν άνθρωπο. Κλείσε. Τα κλειδιά αυτά, με το που ήρθαμε Αθήνα, ναι, Χρυσούλα. Τα κλειδιά του σπιτιού, της εκατομμυριούχος, τώρα που με ξυλοκοπούσε, εγώ έφευγα μέσα στο κρύο από το σπίτι τρέχοντας για να γλιτώσω και έβγαινα μέσα στο κρύο για να μην βγει αυτός και κρυώσει. Και δαρμένος και μέσα στο κρύο για να μην κρυώσει αυτός. Φανταστείτε αγάπη. Γιατί δεν έχουν ακουστεί τα πολύ. Δεν το κάνω. Μόνο μαζί του, τίποτα άλλο. Εδώ μου μιλάω και λέω καλημέρα στους ανθρώπους και μου λες καλημέρα. Δηλαδή τι είμαι. Εγώ είσαι από το Στέφανο, τι τον θες. Συγγνώμη, θα έκανα εγώ άνθρωπο που θα μου έκανε αυτό το. Εμένα τι μου λείπει ρε για να έχω έναν άνθρωπο να μ' αγαπάει τόσο πολύ. Να βγαίνει έξω μέσα στο κρύο για να μην κρυώσω εγώ. Όχι, δεν είναι δικός μου ο Φλάφη, είναι της κόρης μου. Εγώ τον είχα, δεν θυμάμαι πόσα χρόνια, και όταν μετακόμισε η κόρη μου στην Κέρκυρα, με τον άντρα της, τον νυν άντρα της, τον πήρε μαζί της. Και είναι το παιδάκι μας. Θα το δεις μπακλαβά, θα το δεις. Μιλάμε για πέδαρο, Πράγμα, μάλλον είχα κάποτε άντρα που μου κάνει τέτοια. Απ' τη Φιλιαδέλα που αν εκεί κάθομαι για τα λεφτά, να σου πω την αλήθεια. Κάθομαι για τα λεφτά. Δηλαδή εκπόρνευε τον εαυτό του. Αυτό σημαίνει κάθομαι για τα λεφτά. Εκπορνεύει
Αμάν. Όχι, όχι, για το TikTok, γιατί έχει λεφτά. Έχει Αντρεούλης λεφτά. Έχει πολλά λεφτά. Όχι, όχι. Αυτό δεν το πιστεύω. Συγχωρείτε, καλά το λέτε. Λοιπόν, Μπακλαβά, να σου πω κάτι. Εγώ φοβόμουν και φοβάμαι ακόμα τις ενέσεις. Όταν όμως τον έφερε πέρυσι, επειδή ο Φλάφη έχει διαβήτη, έπρεπε να κάνει ενέσεις. Οπότε είχα δύο επιλογές. Μου τον φέρανε το βράδυ, μου δείχνει ο γαμπρός μου πώς γίνεται η ένεση και το πρωί ταξίδευαν για Αγγλία. Οπότε είχα δύο επιλογές. Ή να αφήσω το γάτο να ψοφήσει από το ζάχαρο ή να του κάνω τις ενέσεις. Και τι προτίμησα? Να μάθω να του κάνω τις ενέσεις. Και έβαζα και ξυπνητήρι και του έκανα τις ενέσεις. Παιδιά, το αλήθεια το αγαπάω αυτό το γάτι και όλα τα γατιά βέβαια και όλα τα ζωάκια, γιατί τα ζωάκια είναι τα μόνα που μας προσφέρουν. Καθότανε, βεβαίως και καθότανε. Ναι, ναι. Δεν θέλετε να μάθετε πόσο στοιχίζει η τροφή του για ένα μήνα? Σας πληροφορώ ότι η τροφή του στοιχίζει περισσότερο από όσο στοιχίζει για μας. Α, καλά, υπάρχουν και κάποια ζώα εδώ μέσα που δεν συμπαθούνται με τίποτα. Ναι.